Πάμε να δούμε πώς ανεβάζουμε και πώς κατεβάζουμε ταχύτητες, επειδή έχω πολλές ερωτήσεις με αυτό το θέμα. Το κλασικό, πατάω συμπλέχτη, ωραία, και πάω στην πρώτη ταχύτητα. Εδώ πέρα είναι το κενό νεκρό, εδώ πέρα σε αυτή τη γραμμούλα, και πάω στην πρώτη. Αριστερά και πάνω η πρώτη. Κρατάω αριστερά, δεύτερη, κάτω. Πάμε στην τρίτη. Κλικ, κλικ. Έτσι το έχω πει σε άλλα βίντεο. Και να πάω στην τέταρτη. Ευθεία κάτω από την τρίτη. Για να πάω στην πέμπτη. Κενό, δεξιά και πάνω. Πάμε να δούμε πώς τις κατεβάζουμε τώρα. Από την πέμπτη βγάζω πίσω κενό. Και εδώ που μένει ελεύθερος ο μοχλός το κάνω κάτω, είναι η τέταρτη. Για να πάω στην τρίτη το κάνω πάνω από την τέταρτη. Ξαναδείχνω από την τέταρτη. Πάω πάνω στην τρίτη. Από την τρίτη για να πάω στη δεύτερη, κενό, αριστερά και κάτω. Από τη δεύτερη για να πάω στην πρώτη, κρατάω το μοχλό αριστερά, πάνω είναι η πρώτη. Τώρα θα μου πείτε, μπορεί να έχω τέταρτη να σταματήσω στα φανάρια, έστω ότι έχω τέταρτη, εδώ πέρα. Σταματάω, συμπλέχτη, φρένο στα φανάρια, κινητοποιώ εντελώς, μπορώ και με την τέταρτη να σταματήσω. Βγάζω κενό, αριστερά και πάνω πάω στην πρώτη. Ή το ίδιο από την τέταρτη μπορώ να πάω στη δεύτερη. Εφόσον έχω κόψει τη φόρα για να πάει με δεύτερη, από την τέταρτη κενό, αριστερά και κάτω, πάω στη δεύτερη. Προϋποθέτουμε όμως ότι έχω και τα κατάλληλα χιλιόμετρα. Όχι από την τέταρτη να βάλω τη δεύτερη και να τρέχει με 100 χιλιόμετρα το αυτοκίνητο. Εφόσον κόψω τη φόρα και πάω σιγά σιγά, 30-40 χιλιόμετρα, από την τέταρτη μπορώ να πάω στη δεύτερη. Έχω την τέταρτη, κόβω τη φόρα, συμπλέχτη, φρένο και πάω κενό, αριστερά και κάτω. Εντάξει, αυτό. Ή από την πέμπτη. Μπορώ να έχω την πέμπτη. Και από την πέμπτη να πάω στην πρώτη ή στην τρίτη ή στη δεύτερη. Εφόσον κόψω, δηλαδή, αγχώθηκα, δεν προλαβαίνω να αλλάξω την ταχύτητα. Το πιο βασικό είναι να πατήσω συμπλέχτη φρένο, να κόψω τη φόρα μου. Και εφόσον έχω παράδειγμα 90 χιλιόμετρα, 100, κόβω, συμπλέχτη φρένο, πάω σιγά σιγά, βγάζω κενό και βάζω την τρίτη. Ή αν κόψω πάρα πολύ από την πέμπτη που έχω, συμπλέχτη φρενάκι, κόβω, να προλάβω να φρενάρω. Και μετά με την ησυχία μου βγάζω την πέμπτη και βάζω παράδειγμα τη δεύτερη. Από την πέμπτη πίσω, και ενώ εδώ που μένει ελεύθερος, αριστερά και κάτω. Τόσο απλά. Κάντε εκπαίδευση να το δείτε. Δηλαδή, ξαναδείχνω. Πρώτη, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη. Εδώ. Τώρα από την τέταρτη για να πάω παράδειγμα στην τρίτη. Ίσια μπροστά πάω στην τρίτη. Κατεβάζω μια ταχύτητα δηλαδή. Για να πάω από την τέταρτη στη δεύτερη. Κενό, αριστερά και κάτω. Ή τις παίρνουμε μία-μία από την πέμπτη, να τις κατεβάσω μία-μία. Κενό, εδώ που μένει ο μοχλός ελεύθερος, κάτω είναι η τέταρτη, μην μπεδεύεστε, και πάνω είναι η τρίτη. Ξαναδείχνω από την πέμπτη, επειδή ζοριζόμαστε, από την πέμπτη ταχύτητα. Βγάζω λίγο πίσω το μοχλό στο κενό, το τραβάω λίγο πίσω στο κενό, και εδώ που μένει κάτω είναι η τέταρτη, πάνω είναι η τρίτη. Εδώ είναι η φυσική θέση του μοχλού. Και για να πάω στη δεύτερη, αριστερά και κάτω. Και για να πάω στην πρώτη, κρατάω αριστερά και πάνω, πρώτη. Σας ευχαριστώ πολύ. Σχολείο Οδηγών Φλέγκας.